Θα δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας. Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας Τμήμα Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Νίκο Σιλιέρη, καθώς συνεχίζονται οι επαφές και οι συναντήσεις με τους φορείς της Δυτικής Μακεδονίας σε μια προσπάθεια αλληλοενημέρωσης προκειμένου το ΟΤΕ από τη δική του θέση να προχωρήσει και να προωθήσει τα προβλήματα που σήμερα απασχολούν τόσο τους φορείς όσο και την τοπική κοινωνία. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, κύριε Σιλιέρη. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα που είστε κοντά μας. Και η αλήθεια... Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και η αλήθεια είναι ότι οι συζητήσεις μας πάντα βγάζουν ειδήσεις. Να σταθούμε στην χθεσινή συνάντηση που είχατε με τον πρώην Περιφερειάρχη, τον κύριο Θόδωρο Καρυπίδη, επικεφαλής του Συνδυασμού Ανατροπή Δημιουργία, στα πλαίσια αυτών των επαφών που είπαμε. Τι συζητήσατε στην χθεσινή συνάντηση? Ναι, κυρία Μαρκοπούλου, ήταν όντως μία επικοδομητική συνάντηση με τον επικεφαλής και ήταν και στελέχη και του Συνδυασμού Ανατροπή Δημιουργία, Περιφερειακή Σύμβουλη δηλαδή, εκλεγμένη. Κυρίως εστιάσαμε στα τοπικά θέματα που απασχολούν την περιοχή, ξεκινώντας από το ΔΑΜ, από την απολιγνητοποίηση. Ετέθη το ζήτημα και συμφώνησε και η διοίκηση του ΤΕΕ ότι το ΔΑΜ έχει αργήσει, χαρακτηριστικά έχει αργήσει, το σχέδιο δηλαδή, πλέον δεν λέγεται σχέδιο, λέγεται, έχει μπει σε στάδιο υλοποίησης, δεν λέγεται ΣΔΑΜ δηλαδή, λέγεται ΔΑΜ αυτή τη στιγμή. Και πράγματι έχει καθυστερήσει, εμείς το είχαμε επισημάνει και στους αρμόδιους αντιπεριφερειάρχες της περιφέρειάς μας εδώ, αλλά και στον Υπουργό, τον κύριο Παπαθανάση. Έχει δίκιο ο κύριος Καρυπίδης που μίλησε για καθυστέρηση. Επιπλέον μπήκαν θέματα συνολικά για τα ζητήματα ενέργειας της περιοχής. Ακόμα δηλαδή και ετέθη από τον ίδιο και η διαβούλευση του ΕΣΕΚ που γίνεται και ορίζει πλέον για το 2028 το τέλος του λιγνίδι για την Ελλάδα, διανόμου, το οποίο είναι υποδιαβούλευση. Εμείς βέβαια ως τεχνικό επιμελητήριο παραμένουμε σταθεροί στη διεκδίκηση και στην θέση ότι θα πρέπει οι τρεις πιο καινούργιες μονάδες, ΑΕΣ Αγίου Δημητρίου 5, Τολεμαΐδα 5 και Μελίτη, να παραμείνουν έως ότου βρεθεί άλλος τρόπος να αντικατασταθούν αυτές οι θέσεις εργασίας που θα χαθούν. Σε αυτή σας την θέση και άποψη, αυτή σας η θέση και η άποψη, βρίσκει σύμφωνο και τον κύριο Καρυπίδη. Ναι, βέβαια. Ναι, βεβαίως. Δεν βάζουμε ορίζοντα το 2028. Μακάρι να είναι και νωρίτερα, αλλά πιθανόν, εφόσον το μόνο που φαίνεται στον ορίζοντα είναι το υδρογόνο που μπορεί να αντικαταστήσει αυτές τις θέσεις εργασίας, πιθανόν να πάει για την επόμενη δεκαετία. Δεν είναι τεχνολογία που θα εφαρμοστεί άμεσα, έτσι το γνωρίζουμε ως τεχνική. Δεν είναι δηλαδή ότι του χρόνου θα μπει το υδρογόνο. Βεβαίως και μας βρίσκει σύμφωνος όμως που δρομολογείται από τους τοπικούς φορείς αυτή η διεκδίκηση της τεχνολογίας υδρογόνου να γίνει στη Δυτική Μακεδονία. Και όμως... κάτι άλλο, κύριε Πρόεδρε, και κάτι άλλο που σημειώνεται σε όλες τις επαφές και τις συναντήσεις που έχετε και τις συζητήσεις, κάτι που υπόθηκε και χθες, ότι δεν υπάρχει συνεργασία σχετικά με το ΣΔΑΜ. Δεν είναι συνεργάσιμοι οι φορείς προκειμένου να καταλήξουν σε κάτι συγκεκριμένο. Ο καθένας, να το πω πολύ απλά, τραβάει το δρόμο του. Κάτι που τόνισε ο κύριος Καρυπίδης, ότι επιτέλους πρέπει να καθίσουν όλοι οι αρμόδιοι στο ίδιο τραπέζι, προκειμένου να καταλήξουν γι' αυτό το σχέδιο. Βεβαίως. Αυτό μας βρίσκει απολύτως σύμφωνος. Το είπαμε εξάλλου χθες στη συνάντηση. Αποτυπώθη και στο δελτίο τύπου που βγήκε σήμερα. Και προφανώς εμπόδια βάζει και η Αθήνα για να μην γίνεται αυτή η συνεργασία, με το γεγονός ότι η διαχειριστική αρχή αυτού του εγχειρήματος θα βρίσκεται στην Αθήνα και όχι στην Κοζάνη. Για μας έπρεπε να είναι στη Δυτική Μακεδονία. Στη Δυτική Μακεδονία. Για να προχωράει αυτά που θέλει και τα έργα που θέλει, κύριε Σιλιέρη. Απλά είναι τα πράγματα. Κάποια στιγμή ας λέμε και αλήθειες.
Απλά είναι τα πράγματα. Και πιο πολύ ενδιαφέρει εμάς εδώ να αναπτυχθεί το σχέδιο αυτό της δίκαιας αναπτυξιακής μετάβασης παρά κάποιον που δεν είναι κάτοικος της περιοχής, δεν έχει και, δεν ζει και δεν έχει και τα βιώματα. Και δύο ακόμα ζητήματα συζητήσατε. Ένα αφορά την ακρινή βέβαια και με την κατάσταση με τον κύριο Καρυπίδη και τους συμβούλους του. Και έγινε και ιδιαίτερη αναφορά και στο φθηνό τιμολόγιο της ΔΕΗ που έχουμε μετά από προσπάθειες και επιμονή του Θόδωρου Καρυπίδη. Ναι, βεβαίως, το οποίο ήταν στη θητεία του και το είχε υποσχεθεί προεκλογικά το 2014 και υλοποιήθηκε όντως. Αυτό είναι ένα προτέρημα της περιοχής που παραμένει ακόμα και σήμερα και εύχομαι και να ισχύσει και για το μέλλον και όταν ακόμα αποσυρθούν οι λιγνητικές μονάδες που θεωρώ ότι δεν θα είναι το 2028 όπως λέει το νέο νομοσχέδιο αλλά θα πάρει και άλλη παράταση. Είναι αναγκαστικά. Είναι αναγκαστικό και εξάλλου οι τρεις μονάδες, επαναλαμβάνω αυτές, δεν ρυπαίνουν. Πιο πολύ θα ρυπαίνει μια μονάδα φυσικού αερίου παρά ή το ίδιο, εν πάση περιπτώσει. Άρα θα πρέπει να παραμείνουν αυτές οι τρεις λιγνητικές μονάδες. Και για την ακρινή, τι είπατε για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά τη συζήτησή μας, για κύριε την Πρόεδρε. Ακρινή, ετέθηκε μία πρόταση από την κυβέρνηση που υπάρχει για ενεργειακές κοινότητες για τους κατοίκους, για ένα φωτοβολταϊκό πάρκο. Βέβαια είναι ένα βήμα, όμως οι κάτοικοι έχουν αντιρρήσεις. Εμείς θέλουμε να δούμε και ακριβώς πού θα καταλήξει αυτή και ο κύριος Καρυπίδης, πού θα καταλήξει αυτή η συζήτηση, να ακούσουμε τις απόψεις των κατοίκων της Ακρινής πρωτίστως. Όχι να τις ακούσουμε, να τις δούμε και γραπτώς, έτσι, τεκμηριωμένες, τι ακριβώς θέλουν και να έρθουμε με νέα πρόταση ως τεχνικό επιμελητήριο, εάν παραστεί ανάγκη, τεχνικής τεκμηρίωσης. Άλλωστε οι ακρινιώτες είναι αυτοί που ζουν το πρόβλημα και αυτοί είναι που θα μείνουν στο χωριό. Θεωρούμε ότι και είναι αυτοί ένας πρέπει να αδικημένος... αποφασίσουν. Είναι ένας αδικημένος οικισμός από τη δραστηριότητα της ΔΕΗ, είναι από τους πιο αδικημένους, έτσι, της Ακρινής, όπως και άλλοι βέβαια. Η Ακρινή δεν προχώρησε, στην δεν Ακρινή δεν προχώρησε με την κατάσταση. Με σε την άλλες κατάσταση κοινότητες έπρεπε να όμως, γίνει. Σε άλλες κοινότητες προχωράει με την κατάσταση, με τα όποια προβλήματα. Άλλοι πήραν τις αποζημιώσεις, αγόρασαν διαμερίσματα, δεν πήγανε στο χώρο όπου έγινε η μετεγκατάσταση. Είναι πολλά προβλήματα. Θα τα δούμε κάποια άλλη στιγμή όλα με τις μετεγκαταστάσεις. Ναι. Θα είναι θέμα εγώ της επόμενης συζήτησής μας. Και θέλω λίγο να μας πείτε και μία κουβέντα για τις ενημερωτικές εκδηλώσεις που θα πραγματοποιήσετε για το ασφαλιστικό. Την επόμενη εβδομάδα, μία στην Κοζάνη, στην αίθουσα του Τεχνικού Επιμελητηρίου, συνδιοργάνωση με τον Δικηγορικό Σύλλογο Κοζάνης. Θα έρθει και η πρώην Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Κοινωνικών, στον τομέα των κοινωνικών ασφαλίσεων ήταν η κυρία Στέλλα Βρακά, η οποία είχε επεξεργαστεί το τελευταίο νομοσχέδιο για το ασφαλιστικό νομοσχέδιο. Έχει γίνει νόμος το 2017. Για το ασφαλιστικό, το νόμος του κράτους πλέον. Νόμος του κράτους. Το είχε επεξεργαστεί η ίδια, άρα είναι γνώστης και μπορεί και κάποιος πολίτης να παραστεί, δεν είναι ανάγκη. Βέβαια θα εστιάσουμε στο Τσιμέντε, στο πρώην ταμείο δηλαδή του μηχανικού, οι ερωτήσεις που θα γίνουν και η εισήγηση. Θα συμμετάσχει όμως και εκπρόσωπος του Δικηγορικού Συλλόγου Κοζάνης. Στην Κοζάνη, Τετάρτη 1 Ιουνίου, 12 η ώρα και στην Καστοριά, επίσης, την ίδια ώρα, αλλά την επόμενη μέρα, 2 του μηνός. Καλή επιτυχία και στις ημερίδες αυτές, κύριε Πρόεδρε. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα ευχαριστώ για την ενημέρωση. Πάντα χρήσιμες οι απόψεις του ΤΕΕ Δυτικής Μακεδονίας και σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα που στις προσκλήσεις μας είστε πάντα παρόν. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Μαρκοπούλου, για την πρόσκληση και για την ενημέρωση, για το χώρο που μας δίνεται να μπορέσουμε να ενημερώσουμε
και τα μέλη μας αλλά και τους πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας ως το ρόλο που έχουμε ως τεχνικό σύμβουλος του κράτους. Αυτός είναι και ο στόχος της Και θα... τηλεόρασης του ΦΛΑΣ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Γεια σας.